Γεια σας, το βίντεο αυτό είναι για να σας παρουσιάσει το σύστημα Kudu Pro από την εταιρεία Kong από την Ιταλία, το οποίο εγκαταστήσαμε αυτή την άνοιξη του 2023 στην παιδική κατασκήνωση Happy Days στη Χαλκιδική. Πρόκειται για ένα αυτόματο σύστημα για στίβους περιπέτειας, το οποίο ασφαλίζεται πάρα πολύ γρήγορα, έχει πολύ εύκολες πλακέτες, δεν χρειάζονται άτομα επάνω στους σταθμούς, στα πατάρια ή στα δέντρα, και αφορά διαδρομές για παιδιά από 6-7 ετών μέχρι και ενήλικες. Το συγκεκριμένο σύστημα είναι για παιδιά μέχρι 16-17 ετών. Είναι βέβαια το σύστημα των ενηλίκων. Υπάρχει το ανάλογο σύστημα και για μικρότερα παιδιά. Εμείς θα σας δείξουμε το σύστημα για τους ενήλικες. Δείχνω. Με αυτό εδώ το καραμπίνερ ασφαλίζεις κατευθείαν. Εμείς τώρα βρισκόμαστε πάνω στο πατάρι. Η ασφάλεια αυτή μπορεί να γίνει και από κάτω. Αυτή τη στιγμή, για να ανέβει το παιδί στο πρώτο πατάρι, έχει ασφαλιστεί ήδη με γρηγρή. Λοιπόν, αφού ασφαλιστεί λοιπόν με το νέο το καραμπίνερ, απασφαλίζεται από το γρηγρή και οδηγεί το καραμπίνερ στη διαδρομή από το σειρματόσκηνο. Έχει ένα πάρα πολύ εύκολο πέρασμα που μπορεί να το κάνει οποιοδήποτε παιδί από 6-7 ετών και πάνω.